Τώρα, δημόσιοι οργανισμοί και εταιρείες που διακρίθηκαν και αξιολογήθηκαν για την εταιρική κοινωνική ευθύνη βραβεύτηκαν από το Ινστιτούτο Εταιρικής Ευθύνης. Πρόκειται για έναν θεσμό που συμπληρώνει 18 χρόνια ζωής και έχει στόχο να αναδείξει εταιρείες και επιχειρήσεις που πρωτοπορούν στον τομέα αυτό. Περισσότερες από 120 εταιρείες που αντιπροσωπεύουν αυτή τη στιγμή το 25% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος της χώρας αξιολογήθηκαν με τα πιο αυστηρά κριτήρια σε ένα θεσμό που έχει ζωή 18 χρόνων και βραβεύει δημόσιους οργανισμούς αλλά και εταιρείες που έχουν διακριθεί για την εταιρική και κοινωνική τους ευθύνη. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι γιορτάζουμε τα 18 χρόνια αξιολόγησης των ελληνικών επιχειρήσεων σε θέματα που αφορούν πρακτικές, καλές πρακτικές της εταιρικής, κοινωνικής και περιβαλλοντικής ευθύνης. Όμως σήμερα είναι ακόμα πιο σημαντική μέρα για μας, γιατί έχουμε επεκτείνει την αξιολόγηση οργανισμών του δημόσιου τομέα, ξεκινώντας από δήμους, όπως επίσης και από οργανισμούς οι οποίοι υποπτεύονται από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Η συμμετοχή δήμων όπως η Κηφισιά, η Αρχαία Ολυμπία αλλά και η Λάρισα, αλλά και η παράλληλη συμμετοχή πολλών εκπροσώπων του δημοσίου αποτελεί σημαντικό βήμα για την προώθηση της διαφάνειας, της αριστείας και της ανθεκτικότητας στη δημόσια διοίκηση. Σε μια εκδήλωση που έγινε χτες σε κεντρικό ξενοδοχείο των Αθηνών και προσέλκυσε εκατοντάδες κόσμου. Έχουμε θεσπίσει τα 100 πιο αυστηρά κριτήρια στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, και με αυτά αξιολογείται η αριστεία των επιχειρήσεων και των οργανισμών του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα.